Αν μπορεί κάποιος να χρονολογήσει τη Λάρνακα του νέου κόσμου, δηλαδή από την εποχή του Χριστού και μετά, από το 0, δηλαδή η χρονολογία 0, τότε αυτό είναι το πιο σημαντικό σημείο σε ολόκληρη την Κύπρο, θα έλεγα, γιατί εδώ, ακριβώς αμέσως μετά τη Σταύρωση του Χριστού, δηλαδή το 33 μετά Χριστού, θεωρητικά, και μετά από την φυγή του Αγίου Λαζάρου από τη Βυθινία, από την Παλαιστίνη, για να σωθεί από το μένος των Εβραίων, είχαμε την άφιξη του στην Κύπρο ή στη Λάρνακα. Εδώ ο χώρος υπήρξε ρωμαϊκό νεκροταφείο. Και όταν ο Άγιος Λάζαρος, μετά από περίπου υπηρεσία 20-30 ετών, σαν ο πρώτος επίσκοπος Κητίου, χειροτονημένος από τους Αποστόλους, τους ίδιους, των Απόστολων Παύλων και Βαρνάβα, και αφού υπηρέτησε την πόλη για 2 περίπου δεκαετίες, απέθανε. Και σε αυτόν το ρωμαϊκό νεκροταφείο εδώ τάφηκε και από ό,τι ξέρουμε, από τις ανασκαφές που έχουν γίνει πριν από μερικά χρόνια, υπήρξε εδώ πρώτο χριστιανικός ναός, ο οποίος το 890 μετά Χριστού, μετά από πολλούς αιώνες, επί αυτοκράτορα Λέοντος του Σοφού στην Κωνσταντινούπολη, η κοινότητα της πόλης αποφάσισε να ανακαινήσει τον ναό του Αγίου Λαζάρου. Και σε αυτήν την προσπάθεια ξαναβρέθηκε μετά από πολλούς αιώνες το μνήμα, ο τάφος του Αγίου. Που βρίσκεται κάτω από από την Αγία Τράπεζα. Ωραία. Αυτό ήταν ένα τεράστιο νέο για την αυτοκρατορία ολόκληρη, γιατί ήταν η πολιτική του Βυζαντίου να μαζεύει στην Κωνσταντινούπολη τα σκηνώματα όλων των Αγίων. Για να πείσει την κοινότητα της Λάρνακας ο Λέων ο Σοφός να δώσει την άδεια να μεταφερθεί το σκήνομα στην Κωνσταντινούπολη, έστειλε έναν πολύ σημαντικό αριθμό από χρυσά φλουριά, από χρυσά βυζαντινά νομίσματα, για να δοθεί η δυνατότητα στην κοινότητα εδώ της πόλης, του αρχαίου Κητίου, ακόμη έτσι ονομαζόταν η πόλη, Κήτιον, και ανακαινίστηκε, χτίστηκε αυτός ο ναός, ο οποίος θεωρείται σήμερα το σημαντικότερο βυζαντινό μνημείο που σώζεται στην Κύπρο. Είναι μια βασιλική κλασικού βυζαντινού ρυθμού με 3 τρούλους. Όμως δυστυχώς αυτοί οι 3 τρούλοι, όταν οι Τούρκοι κατέλαβαν το νησί το 1571, ξεκινώντας την κατάληψη τους από τη Λάρνακα και συγκεκριμένα από το κάστρο. Εκεί έγινε η απόβαση των Τούρκων. Κατεδάφισαν τους 3 τρούλους του Αγίου Λαζάρου και κατεδάφισαν επίσης και το καμπαναριό. Για πολλούς αιώνες οι Οθωμανικές αρχές δεν επέτρεπαν σε καμιά εκκλησία ούτε στην Κύπρο ούτε στον υπόλοιπο υπόδουλο ελληνισμό και ορθόδοξο κόσμο κάτω από την αυτοκρατορία να χτίσει καμπαναριά. Όμως μετά από τον πόλεμο της Κριμαίας το 1856 η Τουρκία επέβαλε κάποιες μεταρρυθμίσεις στην αυτοκρατορία την Οθωμανική, που έμειναν γνωστές ως οι μεταρρυθμίσεις του Χάτσι Χουμαγιούν. Επετράπη ξανά η ανέγερση καμπαναριών στην Κύπρο. Η πρώτη κοινότητα, μια από τις πρώτες κοινότητες στην Κύπρο που ανακαίνισε το καμπαναριόν της ήταν ο Άγιος Λάζαρος το 1856, την ίδια χρονιά, ή το 1957 τελείωσε, και το καμπαναριό το οποίο υπάρχει σήμερα στην εκκλησία του Αγίου Λαζάρου είναι εντελώς διαφορετικής αρχιτεκτονικής, γιατί χτίστηκε το 1857. Επίσης, με τις ίδιες αλλαγές που επέβαλε τότε η ρωσική νίκη στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, επετράπηκε ξανά η εκπαίδευση των Ελλήνων. Επετράπησαν ξανά τα ελληνικά γράμματα. Και ο Άγιος Λάζαρος, η Επιτροπή του Αγίου Λαζάρου, έχτισε έναν αλληλοδιδακτικό σχολείο, το οποίο βρίσκεται στον περίβολο της Εκκλησίας, για να παράξει, για να δημιουργήσει δασκάλους
δημοτικής εκπαίδευσης, οι οποίοι θα έβγαιναν έξω ξανά επίσημα στην ελληνική κοινότητα της Κύπρου να διδάξουν τα ελληνικά γράμματα. Έτσι, το 1857 έχουμε και την ανέγερση μαζί με το Καμπαναριό και του αλληλοδιδακτικού σχολείου. Την αποστολική του συνέχεια, λοιπόν, έτσι. Ακριβώς. Τώρα, εδώ ο ναός αυτός συνδέεται απόλυτα με την ιστορία και της πόλης αλλά και ολόκληρης της Κύπρου. Το 1200 την Κύπρο την κατέλαβε ο Ριχάρδος ο Λεοντόκαρδος και την πούλησε μετά από 2 χρόνια στους Λουζινιανούς, στον Γκί Λουζινιάν. Και δυστυχώς οι Λουζινιανοί, όντας καθολικοί, δεν επέτρεψαν βέβαια την Ορθοδοξία στο νησί. Η Ορθοδοξία σιγά σιγά επί των Λατίνων, των Λουζινιανών και μετά των Ενετών εξορίστηκε από τις πόλεις και αυτός ο ναός υπηρέτησε για τουλάχιστον μερικούς αιώνες, από το 1200 μέχρι το 1571 που φεύγουν πια οι Φράγκοι και έρχονται οι Τούρκοι, σαν ένας λατινικός ναός. Και πέρασε και από αυτή την... Πέρασε και από αυτή. Στην είσοδο την βόρεια του ναού αυτού υπάρχει μέχρι σήμερα ο Σταυρός της Ιερουσαλήμ, όπως ονομάζεται, που είναι έναν κατάλοιπο αυτής της περίοδου, της φράγκικης περίοδου του ναού. Όμως, όταν οι Τούρκοι κατέλαβαν το νησί το 1571, κάποιες συγκυρίες ευχάριστες έσωσαν τον Άγιο Λάζαρο από την μετατραπή σε τζαμί. Η πρώτη συγκυρία ήταν ότι εδώ υπήρχε νεκροταφείο χριστιανικό και οι μουσουλμάνοι θεωρούν το μέρος μολυσμένο όταν υπάρχουν τάφοι χριστιανικοί. Βέβαιως αυτό δεν θα ήταν εμπόδιο, δηλαδή θα ξέθαφαν το νεκροταφείο οι Τούρκοι και θα έκαναν αυτόν τον ναό τζαμί. Όμως, επειδή υπήρχε η Φράγκικη εκκλησία της Αγίας Εκατερίνης δίπλα, εκεί στην παραλία κοντά στο κάστρο, και εφόσον τακτοποιήθηκαν μετατρέποντας έναν άλλο ναό σε τζαμί, και ήταν η πρώτη τζαμί της Κύπρου. Δηλαδή εδώ έκαναν πρώτα την απόβαση οι Τούρκοι στο αρχαίο Κίτιο και σώθηκε σώθηκε με αυτόν τον τρόπο ο ναός του Αγίου Λαζάρου. Το μνημείο. Εδώ ο ναός για μερικά χρόνια, από την εποχή που κατέλαβαν οι Τούρκοι την Κύπρο, το αρχαίο Κίτιο, παρέμεινε σε αχρηστία. Όμως το 1598, δηλαδή μετά από περίπου 20 χρόνια, η Ορθόδοξη κοινότητα πια του Λάρνακας, του αρχαίου Κιτίου, αγοράζει από τις αρχές της Οθωμανικές των ναών αυτών και τον μετατρέπει ξανά σε Ορθόδοξη Εκκλησία το 1598. Σημείο αναφοράς λοιπόν. Σημείο αναφοράς, και να πούμε ότι έναν από τα πρώτα έπιπλα του ναού αυτού, το 1600 περίπου, ήταν το σκευοφυλάκιο που φυλάττεται από τότε έναν κομμάτι του κρανίου του Αγίου Λαζάρου, έναν κομμάτι του σκηνώματος, το οποίο φυλάχθηκε τότε από τον κλήρο του ναού ή στον ναό, και σήμερα είναι το κυριότερο προσκύνημα Αγίου που έχουμε ένα από τα μεγαλύτερα προσκύνηματα Αγίων που έχουμε στην Κύπρο, παγκόσμια γνωστό, και αυτή η παρουσία του κομματιού αυτού του σκηνώματος του Αγίου Λαζάρου καθιστά αυτόν τον ναό ένα μεγάλο προσκύνημα και μεταξύ όλων των Ορθοδόξων λαών, ιδιαίτερα των Ανατολικών Ορθοδόξων. Και υπολογίζεται ότι τον ναό αυτόν τον επισκέπτονται κάθε χρόνο πέραν από το 1 εκατομμύριο τουρίστες και προσκυνητές. Μάλιστα. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε ακόμα για τον ναό και για την ιστορία της πόλης που συνδυάζεται με αυτόν τον ναό. Από εδώ ξεκινούσαν όλα τα κινήματα, ακόμα και τα Οκτωβριανά, επί Νικοδήμου Μιλωνά το 1931. Από αυτόν τον ναό ξεκίνησαν, από αυτήν την πόλη, οι των Οκτωβριανών της πρώτης εξέγερσης των Ελλήνων εναντίον της Αγγλικής κατοχής ξεκίνησε από τον κλήρο που πρωτοστατούσε στον Άγιο Λάζαρο.